Πρόεδρε, συγκέντρωση σήμερα των κατοίκων της περιοχής του Γαλατά, του Ευβοινοχωρίου, εδώ στη γέφυρα του Ευβοίνου, συνέχεια των κινητοποιήσεων. Συνεχίζουμε τις κινητοποιήσεις. Ο κόσμος ανησυχεί. Η κυβέρνηση βέβαια προχθές ανακοίνωσε το χρονοδιάγραμμα της γέφυρας. Όμως το θέμα μας δεν είναι μόνο η γέφυρα αυτή, είναι η καθημερινότητα των ανθρώπων, η οποία η υπομονή τους έχει εξαντληθεί. Οι αγρότες ξεκινάνε. Ήδη έχουν ξεκινήσει. Θα πρέπει να περάσουν απέναντι στο Ευβοίνο χώρο, όπως και οι Ευβοινοχωρίτες προς τα δω. Άρα ζητάτε άμεση λύση. Άμεση λύση. Τι προτείνετε? Προτείνουμε λοιπόν να επισπεύσουν οι εργασίες της γέφυρας, της σιδηροδρομικής γέφυρας. Ανεπίσημα έχουμε μια πληροφορία ότι η περιφέρεια με τον ΟΣΕ θα το προχωρήσουν και μέσα στο καλοκαίρι να δώσουν πρόσβαση στα αυτοκίνητα με φανάρι να περνάνε, γιατί είναι μόνο μονής κατεύθυνσης. Άμεσα λύση, και ταυτόχρονα θα πρέπει λοιπόν η κυβέρνηση και όποιος αρμόδιος είναι να αποζημιώσουν γρήγορα τον κόσμο, γιατί έχουν εξαντληθεί οικονομικά. Τα χιλιόμετρα έχουν τριπλασιαστεί, όπως όλοι γνωρίζετε. Εδώ και τώρα λοιπόν άμεση λύση στο θέμα αυτό. Η πρότασή σας που είχατε επαναλάβει και, και στη συνέλευση την ανοιχτή των κατοίκων. Ναι, ναι. Αφημή. Ακριβώς. Η πρότασή μου αυτή είναι. Και το πιστεύω ακράδαντα, γιατί ο κόσμος έχει εξαντληθεί οικονομικά. Τα χιλιόμετρα είναι πολλά. Τα χρήματα επιβίωσης έχουν γίνει χρήματα κίνησης. Ο κόσμος από πού να βγάζει χρήματα? Ακρίβειες τα βλέπετε. Ρεύματα, όλα. Φυσικά όλα τα πάντα έχουν πάρει πάνω. Πού θα βρει τον προϋπολογισμό, το κόσμος τον έχει κάνει. Όμως δεν περίμενε ότι θα πέσει και η γέφυρα. Σε αντίθετη περίπτωση θα κλιμακώσετε τον αγώνα σας. Κοίταξε, αν δεν προχωρήσει κάτι, και βέβαια ο κόσμος εδώ βλέπετε σήμερα μεγάλη παρουσία του κόσμου. Ευχαριστώ. Θα πρέπει εδώ και τώρα η κυβέρνηση και η περιφέρεια και όλοι οι φορείς αυτή τη στιγμή να βγούνε, να τοποθετούν και να δώσουν την άμεση λύση και τις αποζημιώσεις στον κόσμο και στους επαγγελματίες. Ευχαριστώ. Θεωρώ τουλάχιστον αυτό που εισπράξατε και εσείς εδώ από την τοπική κοινωνία είναι ένα στίχημα το οποίο θα πρέπει το κράτος και η περιφέρεια να βάλει με τον χρόνο. Το στίχημα αυτό είναι κάτι το οποίο παλεύουμε την πρώτη στιγμή. Είχα την τύχη σήμερα να είμαι εδώ στη συγκέντρωση των συμπολιτών μας, δίπλα ακριβώς στη γέφυρα του Ευβοίνου, η οποία πριν από δύο σχεδόν μήνες, συμπληρώθηκαν χθες οι δύο μήνες μάλιστα από την ζημιά την οποία υπέστη και η οποία έχει φέρει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση την τοπική κοινωνία αλλά και την οικονομία της περιοχής. Είναι κάτι το οποίο από την πρώτη στιγμή μας απασχόλησε με πανωτές επισκέψεις τόσο τεχνικών κλιμακίων όσο και ημών των ιδίων στα αρμόδια Υπουργεία. Προσπαθήσαμε να, ιεραρχώντας τα προβλήματα, να βρούμε τις λύσεις. Η λύση όσον αφορά το μεγάλο έργο, δηλαδή την ανακατασκευή της γέφυρας του Ευβοίνου, αποφασίστηκε εν τέλει μετά από έντονες πιέσεις αλλά και προτάσεις τεχνικές προς το αρμόδιο Υπουργείο. Έγινε αποδεκτή από τον κύριο Καραμαλή και τον κύριο Καραγιάννη και αναλαμβάνει πλέον την κατασκευή της γέφυρας. Εξήγησα και στους συμπολίτες μας ότι η απόφαση αυτή θεωρείται από εμάς τουλάχιστον ως η πιο σωστή και είμαστε και πάρα πολύ χαρούμενοι για το γεγονός ότι ελήφθη επιτέλους από το Υπουργείο. Ακριβώς για τον λόγο ο οποίος όχι μόνο έχει να κάνει με την τεχνική αρτιότητα του έργου, αλλά κυρίως για τον χρόνο μέσα στον οποίο θα υλοποιηθεί. Το Υπουργείο, εντάσσοντας πλέον αυτό το έργο στην κοινοπραξία, θα μπορέσει να προχωρήσει άμεσα και χωρίς τις διαγωνιστικές διαδικασίες οι οποίες απαιτούνται σε κάθε άλλη περίπτωση για την υλοποίηση του έργου. Αυτό είναι για μας το πρώτο και το μεγαλύτερο πρόκλημα, ο χρόνος. Ταυτόχρονα όμως, αυτός ο χρόνος ο οποίος δίδεται στο χρονοδιάγραμμα από το Υπουργείο, αυτή η διετία η οποία είναι απαραίτητη για την ολοκλήρωση του έργου, δημιουργεί άλλα προβλήματα. Αυτή η διετία είναι μια διετία η οποία θα πρέπει να υπάρξουν κινήσεις και από την περιφέρεια αλλά και από την πολιτεία που θα βοηθήσουν την τοπική κοινωνία και οικονομία, ούτως ώστε να περάσει αυτός ο χρόνος με όσο το δυνατόν λιγότερα προβλήματα. Έτσι λοιπόν, ήδη μελετάμε την δυνατότητα, ξαναλέω, και την μελετάμε αυτή τη δυνατότητα μιας προσωρινής λύσης. Και εξήγησα και στους συμπολίτες μας ότι προσωρινή λύση είναι όχι μόνο μια λύση η οποία θα είναι τεχνικά επαρκής, αλλά είναι και μια λύση η οποία θα μπορεί να γίνει σε χρόνο πολύ συντομότερο από το βασικό έργο. Άρα δηλαδή αυτή τη στιγμή εξετάζεται, έχουμε ζητήσει ήδη από τον ΟΣΕ την παραχώρηση της παρακείμενης γέφυρας, της παλιάς γέφυρας του ΟΣΕ, ούτως ώστε να δούμε αν
πάνω σε αυτήν μπορεί να στηθεί μια πρόχειρη κατασκευή, η οποία όμως θα πληρεί τις προδιαγραφές που θα μπορεί να γίνει δημόσιο έργο, για να μπορέσει να εξυπηρετηθεί η τοπική κοινωνία. Εάν αυτό ευοδοθεί, θα προχωρήσουμε άμεσα στην υλοποίησή της. Εάν δεν μπορεί, τότε θα εξετάσουμε περαιτέρω λύσεις. Σε κάθε περίπτωση, και όσον αφορά την προσπερασιμότητα, αλλά και όσον αφορά την οικονομική ενίσχυση ή την ενίσχυση στο μεταφορικό ισοδύναμο των συμπολιτών μας, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο μεταφέρονται από και προς τα χωριά τους και προς το Μεσολόγγι, νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο μας έχει απασχολήσει και ήδη έχουμε δώσει λύσεις. Την επόμενη εβδομάδα θα δοθούν και οριστικές λύσεις ως προς την επέκταση των δρομολογίων. Μην ξεχνάμε ότι από την πρώτη στιγμή οι μαθητές μας σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό εξυπηρετήθηκαν από τα δρομολόγια της περιφέρειας και θα υπάρξει επέκταση των δρομολογίων και για τους υπόλοιπους συμπολίτες μας. Είμαστε εδώ, είμαστε δίπλα στην τοπική κοινωνία και φυσικά μεταφέρουμε και την αγωνία τους προς τα αρμόδια Υπουργεία. Πριν από δύο μέρες δόθηκαν στη δημοσιότητα οι ανακοινώσεις του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών, οι οποίες έχουν να κάνουν με την κατασκευή νέας γέφυρας οδικής στον Εύβοινο ποταμό. Μία γέφυρα που με βάση τις εκτιμήσεις θα ολοκληρωθεί σε δύο περίπου χρόνια. Αυτό το χρονικό διάστημα όμως είναι πάρα πολύ μεγάλο για τους κατοίκους του Γαλατά. Γιατί αυτά τα δύο χρόνια οι άνθρωποι δεν θα μπορούν να κάνουν τις δουλειές τους ανεμπόδιστα. Τι προτείνετε? Εκείνο το οποίο προτείνουμε εμείς είναι να εξεταστεί πάρα πολύ σοβαρά από την πολιτεία το ενδεχόμενο της άμεσης λύσης με την επισκευή της σιδηροδρομικής γέφυρας. Με τον τρόπο αυτό και οι μαθητές θα πηγαίνουν απρόσκοπτα και θα επιστρέφουν από το σχολείο τους και οι αγρότες θα μπορούν να καλλιεργήσουν τα κτήματά τους που βρίσκονται ένθεν κακήθεν της κήτης του Εύβοινου, αλλά και να προμηθεύονται ανεμπόδιστα τα γεωργικά τους εφόδια και τα λοιπάσματα από το Μεσολόγγι και το Εύβοινοχώρι, καθώς και οι επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται επαγγελματικά στις παραλίες του Κρυονερίου και της Καβουρότρυπας δεν θα πληγούν ανεπανόρθωτα αν τελειώσει το έργο πολύ νωρίτερα. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Εάν η κάμερά σας κάνει μια στροφή, θα διαπιστώσει τη βιβλική καταστροφή που επικρατεί στην περιοχή. Αυτό όμως που δεν μπορεί να αποτυπώσει είναι την κόλαση που βιώνουν οι κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής, καθώς και τον κίνδυνο που διατρέχουν καθημερινά, προσπαθώντας να διασχίσουν είτε την κατεστραμμένη γέφυρα, είτε το ποτάμι. Γιατί ναι, μεν έχει δοθεί δυνατότητα δωρεάν διέλευσης από την Ιόνια Οδό, αλλά υπάρχουν δραστηριότητες και μετακινήσεις που δεν μπορούν να γίνουν μέσα από την Ιόνια Οδό. Δεν μπορούμε βέβαια παρά να εκφράσουμε και πέραν από όλα αυτά την ικανοποίησή μας για την θετική εξέλιξη και την αποδοχή εκ μέρους της Περιφέρειας και του Υπουργείου Υποδομών του αιτήματός μας, που ήταν είτε να αποκατασταθεί η γέφυρα είτε να δημιουργηθεί καινούργια. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με τις τελευταίες εξελίξεις, έχουμε το ευχάριστο γεγονός να προτείνεται η δημιουργία καινούργιας γέφυρας και όχι μόνο αυτό, αλλά και να γίνουν και σοβαρά αντιπλημμυρικά έργα που είχαν δεκαετίες να γίνουν στην περιοχή. Το συνολικό ποσό, από ό,τι έχετε πληροφορηθεί, αγγίζει τα 85 εκατομμύρια. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός και το αναγνωρίζουμε. Επίσης, αισθανόμαστε ικανοποίηση γιατί η Περιφέρεια έχει εκφράσει τη βούλησή της να ενισχύσει το ΕΒ Γαλατά, καθώς επίσης και να εξασφαλίσει τη χρηματοδότηση για δωρεάν μετακίνηση των κατοίκων της περιοχής με αρκετά δρομολόγια. Πέραν από εκεί όμως, εμείς δεν πάβουμε να διεκδικούμε και μια προσωρινή λύση, γιατί το χρονοδιάγραμμα της μόνιμης λύσης θα είναι περίπου στα 2 χρόνια. Ένα παράδειγμα είναι να αποκατασταθεί η γέφυρα η σιδηροδρομική, δηλαδή αυτό το κουφάρι κάποια στιγμή θα πρέπει και για περιβαλλοντικούς λόγους να φύγει, αλλά και να δώσει μια προσωρινή λύση για να εξυπηρετεί τη διέλευση των κατοίκων της περιοχής, γιατί η μετακίνηση των κατοίκων είναι αμφίπλευρη και από το Εύβοινοχώρι Μεσολόγγι προς το Γαλατά περιθώρι και αντίστροφα. Έτσι λοιπόν, πράγματι, η Περιφέρεια εδώ και καιρό έχει ξεκινήσει επαφές με τον ΟΣΕ και έχει ζητήσει να παραχωρηθεί η γέφυρα του ΟΣΕ στην Περιφέρεια για να μπορέσει, εφόσον τηρούνται οι προϋποθέσεις ασφαλούς κατασκευής, να
δώσει μια προσωρινή λύση μέχρι να αποκατασταθεί η καινούργια γέφυρα. Έχω το καβούρι στην Καβουρότρυπα και έχω έρθει μετά από 36 χρόνια στην Ελλάδα και έχω κάνει μια μεγάλη επιχείρηση, έχω χαλάσει πάνω από 1,5 εκατομμύριο και έχω απαίτηση τουλάχιστον να μην κλείσουμε τα μαγαζά μας. Δεν ζητάμε τίποτα άλλο. Μια προσωρινή, ένα προσωρινό δρόμο, τρόπο, οποιοδήποτε και να είναι, είναι άδικο να είμαστε καταδικασμένοι χωρίς να έχουμε το δρόμο να περάσουμε, να πάμε στην περιουσία μας και να κλείσουμε τα μαγαζά μας. Γιατί εάν ο κόσμος, το κράτος δεν μας προσέξει και δεν μας φτιάξει κάτι, θα πρέπει εμείς να τα πληρώσει το κράτος αυτά που θα χάσουμε το καλοκαίρι από την επιχείρηση. Παρακαλώ πάρα πολύ, μη μας παίρνετε αψήφιστα, το έχουμε ανάγκη πολύ και για το Λοκαρνανία τουλάχιστον να προσέξετε, γιατί είμαστε το τελευταίος νομός που είναι καταδικασμένος. Δεν έχουν φτιάξει τίποτα εδώ, μα τίποτα, εκτός από τον Ιόνια οδός. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, βοηθήστε μας για να μπορέσουμε να κρατηθούμε στις επιχείρησεις μας. Ευχαριστώ. Η γέφυρα είναι κομμένη και δεν μπορούμε να περάσουμε. Άμεσα θα μας φτιάξετε τη γέφυρα, γιατί δεν έχουμε γιατρό. Εγώ είμαι μεγάλη και θέλω να πάω νοσοκομείο. Δεν έχουμε ούτε να ψωνίσουμε σούπερ μάρκετ, ούτε χασάπικο, ούτε τίποτα. Είναι πράγματα αυτά. Αν τη χαλάσανε, ας έρθουν να τη φτιάσουνε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.